Την καλημέρα μου. Να είστε όλοι καλά, να χαίρεστε όσους αγαπάτε. Ευχαριστώ για όλους. Σε ευχαριστώ όλους για τα σχόλια, για τα like, για τις κοινοποιήσεις ή για τους καινούριους που έρχεστε στο κανάλι. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στην Ελλάδα και να κάνουμε και μια, πώς θα λένε τα χθεσινά τα νέα, να κάνουμε και μια ανανέωση με τους γύφτους, τσιγκάνους, Ρωμά και πάει λέγοντας βρωμά. Ρε παιδιά, ξεκίνησα τα όργανα. Ο Αβραμόπουλος, επίτροπος της Ευρωπαϊκάς, το θυμάστε το σκάνδαλο Pizzagate, όλοι το θυμόμαστε, είχαμε το ξεχνάγαμε. Λοιπόν, εντολή να συλληφθεί και εννοείται άρεται σήμερα η ασυλία του. Οι ασυλίες τέλος στην Ελλάδα. Δεν θα έχουν ασυλίες πλέον. Σε όποιον ζητάει η Ευρωπαϊκή εισαγγελία όποιου κλάδου κομματιού ή οποιοδήποτε άλλος άρση με στοιχεία, άρση της ασυλίας για οποιοδήποτε λόγο, για αδικήματα, θα γίνεται άρση της ασυλίας. Και πιστεύω ότι κάποια στιγμή αυτό θα σταματήσει, γιατί αυτή την ασυλία την είχε βάλει και ο Βενιζέλος, όχι ο Βενιζελόν, ο Τούρκογλου του Πασόκ, που ήταν αγαπημένος με το Σαμαρά, το νέο Σωτήρα. Ναι. Έχουν παιχτεί σενάρια σε αυτή τη χώρα. Το ίδιο σενάριο, ξανά, δεν μπορείτε να καταλάβετε. Λοιπόν, στη Βουλή διαβιβάστηκε αμελητή από τον Υφυπουργό Δικαιοσύνης Μπουγά το αίτημα άρσης της ασυλίας του κυρίου Αβραμόπουλου, που ο οποίος γυρνάει, λέει, δεξιά και αριστερά, ποιος γυρνάει δεν ξέρω, και λέει θα με κάνει υπουργό ο Μητσοτάκης, θα φτιάξω δικό μου κόμμα, λέει διάφορα, λέει τέτοια. Λοιπόν, πάμε να δούμε γιατί κατηγορείται αυτός ο άνθρωπος. Η δικογραφία λοιπόν κατά το βελγικό δίκαιο περιλαμβάνει τα εξής αδικήματα. Πρώτον, ένταξη σε εγκληματική οργάνωση, δημόσια διαφθορά. Νομιμοποίηση εσόδων από παράνομες δραστηριότητες. Κατά το ελληνικό δίκαιο τα αδικήματα αφορούν ένταξη σε εγκληματική οργάνωση, δωροληψία υπαλλήλου κατ' εξακολούθηση, νομιμοποίηση εσόδων από παράνομες δραστηριότητες κατ' εξακολούθηση. 3, 4, 5 πόσα είναι κακουργήματα. Αυτό έχει να κάνει, δεν είναι απλά η δωροληψία, είναι δωροληψία από ξένο κράτος, το Qatargate, για την προώθηση των συμφερόντων του ξένου κράτους στην χώρα ή την ένωση χωρών όπως είναι η Ευρωπαϊκή, προς όφελός τους και ζημία της χώρας σου. Αυτό λέγεται σε απλά ελληνικά προδοσία. Και είναι επίτροπος μέσα σε αυτό το πακετάκι. Είναι και ο, πώς το λένε, και ο Σχοινάς, που είναι τώρα Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης. Όταν είδα εγώ το όνομα, λέω θα πες γέλιο, το οποίο το κανονικό όνομα είναι Σχεναζή. Ο Σχοινάς επίσης επίτροπος της Ευρωπαϊκάς, και από επίτροπος της Ευρωπαϊκάς κατέβηκε κατηγορία και έγινε υπουργός, γιατί αυτό είναι υποβάθμιση. Γιατί από εκεί που παίζει 30.000 και είσαι στα χάιχουι μέσα στα Βρυξέλλας και στα κέντρα αποφάσεων, οπότε πέφτουν άλλες μίζες εκεί,
Γιατί όταν έχεις την πληροφορία πριν από όλους ή είσαι μέσα σε αυτούς που πρέπει να κανονίσουν αυτή την πληροφορία, πέφτουν άλλες μίσες. Μην κοροϊδευόμαστε. Λοιπόν, και είναι κι άλλοι. Είναι κι άλλοι, και η κυρία Καηλή. Σημαίνει το επειδή δικάστηκε εδώ. Γιατί εδώ θέλουν να δικαστούν όλοι, επειδή είναι πολύ έντιμη η ελληνική δικαιοσύνη. Ναι, κόβονται όλοι και έχουν εμπιστοσύνη όλοι στην ελληνική δικαιοσύνη, η οποία βρίσκεται στην τελευταία θέση της παγκόσμιας κατάταξης για την ακεραιότητα της δικαιοσύνης. Και καμαρώνουν. Σου λέει παγκόσμια. Δεν υπάρχει τέτοιο λαμόγιο. Δεν υπάρχει. Πιο όχι τυφλή, όχι κουφή, όχι κουτσί να είναι η δικαιοσύνη. Δηλαδή ξεχάσαμε τον άλλον με την τράπεζα. Πώς ήταν όχι Βελόπουλο, Βιενόπουλο, που ο άνθρωπος μίλαγε για βιβλιοθήκες, μέσα πάκα στα βιβλία. Ναι, γιατί οι δικαστές, λέει, είναι διαβάζουνε. Οπότε μέσα στα βιβλία, πάκατα, μια βιβλιοθήκη, λέει, θέλω. Είχε βγει αυτό, ήταν κωδικός. Ξέρετε τι σημαίνει. Λοιπόν, η Ελλάδα βρίσκεται στην τελευταία θέση παγκόσμια. Η ελληνική δικαιοσύνη, η ακεραιότητα της ελληνικής δικαιοσύνης και η ελευθερία λόγου και τύπου. Τι λέτε? Σοβαρά? Έχουμε δημοκρατία? Ναι. Άρα παραμύθια που έχουμε κατεβάσει. Εν τω μεταξύ ταυτοχρόνως μια κυρία Καπηδάκη, Ειρήνη, είναι υφυπουργός, νομίζω, του Υπουργείου Υγείας, μαζί με το Σπυράκο, το Γεωργιάδη. Αφήστε τις δεύτερες βαφτίσεις και τα δεύτερα ονόματα, είναι μασονικά, λέμε. Άδωνης Σπυρίδων Γεωργιάδης, δεν είναι Άδωνης. Σπύρος Γεωργιάδης, Σπυρίδων να το βαφτίσανε. Το Άδωνης το βαφτίσανε σε δεύτερο χρόνο από τη Σταούλα. Λοιπόν, κι άλλους έχουν βαφτίσει, κι άλλοι έχουν διπλά ονόματα τέτοιου τύπου, αρχαιοπρεπή. Ναι, είναι εκεί λοιπόν αυτό το κορίτσι το όμορφο, και δεν απαντάει ούτε αυτή, αλλά ούτε και το ωραίο το ίδρυμα που έδωσε, στο οποίο έδωσε 69 εκατομμύρια 3.000 και κάτι ψηλά στη UNICEF σε 2 δόσεις. Γιατί, λέει, για να μελετήσουν την παχυσαρκία στα παιδιά. Τους ενδιέφεραν τα παιδιά. Μπορώ να κάνω ό,τι συνειρμό και υπόθεση δικαιούμαι. Τα πάντα όλα. Τη στιγμή που ξέρουμε κάποια πράγματα, μπορούμε να σκεφτούμε ελευθέρως τα πάντα. Διότι η κυρία Γαπηδάκη εδώ και 12 μέρες που ρωτάει ένα site δεν έχει απαντήσει. Πήγε, λέει, και στο Χατζηνικολάου. Ναι. Αυτός είναι και πρώτος ξάδερφος με τον άλλον. Κάτω στην Αρτέμιδα, στη Λούτσα, ναι, που συλλειτουργούσε. Πώς το λέει, παιδιά, αυτό του, δεν θυμάμαι. Που συλλειτουργούσε με του έκανε τον ψάλτη ο Τσιόδρας. Έρχονται. Και για τον Τσιόδρα έρχονται. Και για την κυρία Παγώνα, πώς τη λέγανε. Και για το που τα έχουμε βγάλει εδώ και χρόνια, αλλά θα έρθουν και θα έρθουν οι Τσιόδρας. Όλα μαζί. Το έχουμε πει. Λοιπόν, και η κυρία δεν απαντά. Δεν μπορεί, έχει μια δυσκολία. Ταυτοχρόνως βγάζουν μια φωτογραφία με την Λατινοπούλου. Ναι,
100 διαφορετικές όψεις Λατινοπούλου. Άλλο αυτό. Λοιπόν, με έναν γύφτο πάνω από την Κομοτηνή, που ήτανε το άρθρο, τι έλεγε χθες, από πού μπήκανε? Από την Ξάνθη, από τη Θράκη, από τη Θράκη και από κάτω, από Αίγυπτο, εξού και το Αιγύπτιος. Λοιπόν, οι οποίοι έχουν πολλές αγαπούλες, τον φυλάει. Ναι. Ο μωρός Γκομενίτσος, λέει αυτός, η με φυλακή Λατινοπούλου. Και λες τώρα, τι νοσείς εσύ ρε? Τι νοσείς? Και είναι λοιπόν από ένα χωριό στη Ροδόπη. Όχι Κομοτηνή, βλακιά είπα. Το site ήταν η Ροδόπη. Το οποίο είναι μουσουλμάνοι βρωμά. Το Ρωμά, ανοίξτε λεξικό του Μπαμπινιώτη, σημαίνει άντρας ή σύζυγος. Εμένα λοιπόν ο άντρας μου είναι συγκεκριμένος και δεν είναι αυτής της ράτας, είναι Έλληνας. Εντάξει, Έλληνας πιο Έλληνας δεν γίνεται. Λοιπόν, δεν θέλω γύφτο για άντρα. Οπότε Ρωμά, πείτε τους ατσίγκανους, πείτε τους όπως θέλετε. Εγώ έχω μάθει και τους λέω γύφτους. Αυτοί είναι οι λεγόμενοι τουρκόγυφτοι, γιατί έχουν πάρει το μωαμεθανικό, πιστεύω. Είναι αυτοί που λένε, πώς το λένε, που είναι, όχι αυτοί δεν είναι Πομάκη. Πομάκη είναι άλλη φίλη. Πομάκη είναι αρχαίοι Έλληνες, οι οποίοι εξισλαμίστηκαν. Λοιπόν, ξέχασα λοιπόν εχθές, τώρα που λέω γι' αυτό, να σας πω κάποια πράγματα. Και να είναι καλά μια φίλη που μου το θύμισε. Περί Αθήγενων, το ανάγνωσμα. Ερωτησούλα, γιατί έχω βάλει άνθρωπο, θα μάθω και θα σας πω επίσημα. Έχετε βρει παλιά, γιατί αυτοί οι άνθρωποι κόβουν βόλτες στην περιοχή μας χρόνια, δεν είναι τωρινό. Έχετε βρει πουθενά νεκροταφείο τσιγκάνων, γυφτών? Έχετε δει πουθενά κηδεία γύφτων? Πού τους θάβουνε? Και εντάξει, αυτοί που έχουν ενταχθεί στο κοινωνικό ιστό, λέμε τώρα, έχουν ενταχθεί Μενίδ, Λιώσια, Σάντα Μπάρμπαρα, πώς το λένε και κάτι άλλα μέρη εκεί πέρα, Σπρόπυργους και τα λοιπά. Πες ότι έχουν ενταχθεί. Έτσι το λες, έτσι, γιατί είσαι καλός άνθρωπος. Όχι ότι δεν έχουν ενταχθεί. Κάποιοι έχουν ενταχθεί, δεν είναι. Λοιπόν, αλλά παραμένει το ίδιο. Έχετε οι σκηνίτες, γιατί για αυτούς δεν μπορώ να ξέρω. Οι σκηνίτες, πού τους πάνε τους νεκρούς? Τι κάνουνε? Δεύτερον, ξέρετε γιατί τους διώχνουν από τις εκκλησίες? Γιατί εγώ το έχω τύχει αυτό άπειρες φορές. Γιατί πάνε και παίρνουνε είτε αντίδωρο είτε κεριά από τα λιωμένα, από αυτά που βγάζουν από το μανουάλι. Γι' αυτό λένε πολύ παλιοί ότι μην τα πετάτε τα κεριά, αφήστε τα να καεί, να γίνει ευχή τέλος πάντων. Και μετά, αλλά ήταν και αυτός ο λόγος, παίρνουν κεριά, παίρνουν λάδια από τα καντήλια, παίρνουν αντίδωρα και κάνουν μαγείες θανάτου. Να πούμε ξεκάθαρα. Λοιπόν, καλοί άνθρωποι. Να. Εγώ δεν σου λέω, εν τω μεταξύ, και αυτοί που ήταν στη Λάρισα, η Βαλιά, πώς λέγονται,
Βαλνάκηδες, κάπως έτσι λέγονται, τέλος πάντων, Βιλανάκηδες, πώς λέγονται οι άνθρωποι. Υποτίθεται ότι ήταν ενταγμένοι στο κοινωνικό ιστό και μάλιστα ο father της οικογένειας, ο πάτερ φαμίλιας, ο βασιλιάς των γύφτων της περιοχής, είχε δικά του όλα τα πανηγύρια και τους πάγκους της περιοχής και αυτός κανόνιζε ποιος θα πάρει πάγκο. Δηλαδή έχει ο άλλος, ξέρω εγώ, είναι παραγωγός και βγάζει οπωροκυπευτικά και θέλει να πουλήσει τα λαχανικά του άνθρωπος. Πρέπει να πάρει την άδεια από το γύφτο και να του πληρώσει και νίκιο. Ρωτήστε ανθρώπους που ασχολούνται. Το είπανε, δεν είναι σας λέω κάτι το οποίο δεν το είπανε. Λοιπόν, για κοιτάξτε, έχει τίποτα στην ιδιοκτησία του? Γιατί το λέει το άτομο. Πιάνουν τα αυτοκίνητα της, λέει, ψάξτε, είναι δικά μας, είναι κάτι στο όνομά μου? Όχι. Το σπίτι είναι στο όνομά μου? Όχι, στην Κόμενα ήτανε. Μια πολυκατοικία, λέει, στην Αθήνα που νοικιάζει και τέτοια. Κοιτάξτε, λέει, και άμα είναι δική μου, εγώ να απολογηθώ. Τους έχετε για ηλίθιους? Λέτε να μην ξέρουν τι κάνουνε? Είναι κράτος εν κράτη. Δεν είναι αυτό το συμπαθές είδος. Όχι. Που προσπαθούσε να μας παρουσιάσει και τι ωραία και τα φουστάνια και τα χρώματα και τις μουσικές. Μαύρη μαυρίλα πλάκωσε μαύρη σαν καλιακούδα. Λοιπόν, τα άλλα θέλω να σας πω, αλλά γιατί συγχύζομαι και όταν συγχύζομαι τα ξεχνάω. Είναι η ηλικία μάλλον. Λοιπόν, ο προεδράρας, ο Τραμπ, πάμε σε κάτι ευχάριστο, γιατί μέχρι να αλλάξει η κατάσταση στην Ελλάδα, πραγματικά, από πού να το πιάσει και πού να τα αφήσει αυτό το πράγμα. Και μου συγχύζονται και κάποιοι και κάποιες και αυτά, ότι δεν είναι έτσι και αυτό. Τι λέτε ρε παιδιά, αλήθεια? Ο καθένας έχει τη γνώμη του βεβαίως. Θέλει ο άλλος να νομίζει ότι δεν είναι έτσι, αυτό είναι άλλο. Εγώ σας είπα, σας έβαλα και link. Είναι μελέτες, είναι έρευνες, είναι χρονών, δεν είναι τωρινό. Λοιπόν, και δεν γίνεται να πουλάνε ψήφους, γιατί λες και δεν το ξέραμε. Όχι, αλλά τώρα βγαίνει γιατί αυτό είναι σκάνδαλο. Αυτό έπρεπε να έχει πέσει κυβέρνηση. Απλά πράγματα. Αλλά είναι όλοι τους τα έχουν ακουμπήσει στους Gypsy King για να, πώς το λένε, για να πάρουν ψήφους. Και τους κοροϊδεύουν οι γύφτοι. Τι νομίζετε? Ότι είναι έξυπνα? Οι βουλευτές μας πανέξυπνα σαΐνια είναι. Πάντα σαΐνια ήτανε. Έξυπνος άνθρωπος δεν ασχολείται εκεί μέσα. Δεν πάει εκεί μέσα. Τέλος πάντων, είναι παρασιτικά είδη. Δεν δουλεύουν. Ζουνε με απατεωνιές, εκάτεροι, και ο ένας και ο άλλος, και οι δυο μεριές. Λοιπόν, αλλά αυτό είναι σκάνδαλο. Να το εμπεδώσουμε. Έπρεπε να έχει πέσει κυβέρνηση. Αλλίωση πολιτικού αποτελέσματος, νοθεία ψήφων. Τι κάνουν εκεί πέρα και βγάζουν και νόμους? Και πόσο έγκυροι είναι οι νόμοι που σου δίνει το τσόφλιτο τόσο, το ψίχουλο, ότι με το νόμο Κατσέλη δεν θα πληρώνει τους φόρους και θα μικρότερες οι δόσεις, και λες εσύ ναι, καλό είναι. Όχι. Services και fund είναι παράνομα και καταχρηστικά, και αυτό πρέπει να βγει, να πάρθει απόφαση. Τέλος πάντων, μισό λεπτό. Άντε πάλι. Μισό λεπτάκι. Και πάμε να δούμε τι έχει γίνει εχθές και σήμερα τα πρωινά. Λοιπόν, πάμε να δούμε εχθές. Υπάρχει μια πολύ καλή και πατριώτισσα, τουλάχιστον μέχρι στιγμής εγώ αυτό ξέρω, δεν έχει βγάλει κάτι άλλο, η Άννα Παουλίνα Λούνα.
την ξέρουμε όσοι ασχολούμαστε και μαθαίνουμε ειδήσεις από το εξωτερικό, γι' αυτά, ναι, είναι εκπρόσωπος του Προέδρου Τραμπ και βγάζει στη φόρα το MK Ultra της CIA. Αυτά που λέγαμε για το MK Ultra, για τους εαυτό μονάρχους, για την πλήση εγκεφάλου που έχουν κάνει σε παιδιά και τα πουλούσαν με τους κωδικούς τους, βγαίνει στη φόρα. Η κοινότητα της πληροφοριοδότησης έχει συγκαλύψει και είναι από το δικό της κανάλι στο X τη φύση και την ταξινόμηση των πειραμάτων MK Ultra για δεκαετίες. Άιντε βρε, πάλι συνωμοσιολόγοι είχαμε δίκιο. Οι Αμερικάνοι έχουν παραπλανηθεί επανειλημμένα και αξίζουν διαφάνεια και λογοδοσία από τη CIA. Η απροθυμία της κοινότητας πληροφοριοδοτών να αποκαλύψει την αλήθεια έχει τροφοδοτήσει επικίνδυνες θεωρίες συνωμοσίας και έχει διαβρώσει την εμπιστοσύνη του κοινού στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Γιατί δεν τα βγάζετε αυτά? Γιατί και ποιοι ήταν μπλεγμένοι εκεί μέσα? Ποιοι τα κάναν αυτά τα ωραία τα συστήματα? Αυτή η ακρόαση στοχεύει στη διερεύνηση γιατί έχει ακρόαση σήμερα αυτό. Οπότε ναι, πληροφορία να ανακτήσει την εμπιστοσύνη και τα λοιπά. Τι να σας λέω περαιτέρω? Αυτό λοιπόν είναι, όχι ψέματα, next Tuesday, Τετάρτη, την επόμενη Τετάρτη 10 το πρωί. Λοιπόν, έχουν συνάντηση. Ο Λαυρόφ έδωσε κάποια συνεντεύξεις εχθές ως Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας και είπε κάποια πράγματα τα οποία είναι σοβαρά. Και λέει ο Λαυρόφ ότι η Ευρώπη πρέπει να τον ακούει. Όταν μιλάει ο Λαυρόφ, πρέπει η Ευρώπη να ακούει πολύ προσεκτικά. Το διεθνές δίκαιο δεν υπάρχει πλέον για την Ευρωπαϊκή Ένωση και σίγουρα βλέπουμε τις προετοιμασίες σας για πόλεμο κατά της Ρωσίας. Μια πολύ επικίνδυνη κατάσταση. Τώρα, αυτό είναι, προετοιμάζουν πράγματα, απλώς ενημερώνουν ότι παιδιά, ξέρουμε τι κάνετε, μην τολμήσετε να το κάνετε. Θα δούμε γιατί αυτά έχουν διπλές και τριπλές ερμηνείες. Βγαίνει ο Κασπάτελ, ο διευθυντής του FBI, και λέει ότι αυτό θα δείξει στον κόσμο τα όρια για τα οποία θα φτάσουμε ως διακρατική ομάδα και ως ομάδα εργασίας για να συλλάβουμε και συλλαμβάνουμε και να οδηγήσουμε στη δικαιοσύνη οποιονδήποτε κλέβει τα χρήματά μας που προορίζονται για τους πιο ευάλωτους πολίτες. Πιάσαν έναν τύπο ο οποίος είχε κάνει μια πάρη τεράστια, κάτι 3,2 δις με το σύστημα Medicare του Ομπάμια. Ναι. Λοιπόν, βγήκε κάτι το οποίο, να σας το πω, είναι από ένα λογαριασμό που έχει πολύ καλές ειδήσεις. Κλιμάκωση, λέει, του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Την τελευταία μέρα ο Στάρμερ ενέκρινε ένα χτύπημα στη Ρωσία με βρετανική συμμετοχή. Εμπλέκεται η Αγγλία με 1000 τρόπους και το λένε πλέον, το λένε ξεκάθαρα. Δηλαδή παλιότερα έβγαινε ο Πούτιν και έλεγε η Αγγλία αυτό ή τούτο εκείνο. Τώρα το λένε ξεκάθαρα και με 1000 τρόπους. Ακούστε. Οι βρετανικοί πύραυλοι Storm Shadow έπληξαν τη Ρωσία πριν από το 2014 στο Βορονζές, τέλος πάντων, για πρώτη φορά σε αυτό τον πόλεμο. Ο Στάρμερ ξεκίνησε κομψά τη μεγαλύτερη κλιμάκωση σε αυτόν τον πόλεμο την τελευταία του μέρα πριν παραιτηθεί.
ο Πούτιν το τράβηξε ξεκάθαρα ως τη μεγαλύτερη κόκκινη γραμμή. Είπε νωρίτερα ότι αν η Ουκρανία είχε την εξουσία να χτυπήσει βαθιά στη Ρωσία με δυτικά όπλα όπως πύραυλοι, Στόρμ κτλ, αυτό θα σήμαινε άμεση συμμετοχή του ΝΑΤΟ και η Ρωσία θα αντιδρούσε. Για να χτυπήσουν όμως βαθιά χρειάζονται δυτικά δορυφορικά δεδομένα πληροφοριών, προσωπικό του ΝΑΤΟ για τον προγραμματισμό της διαδρομής της πτήσης και του στόχου των πυράβλων εντός της Ρωσίας. Δηλαδή αυτά θέλουν και ένα σχεδιασμό. Δεν είναι άιτε παιδιά βάλτε το εκεί, δεν είναι σφεντόνα. Τεχνικά για να εξαλείψει η Ρωσία αυτή την απειλή, πιθανότητα χρειαστεί να χτυπήσει βάσεις του ΝΑΤΟ. Κάτι προετοιμάζουν, κάτι θα μας κάσει. Βγήκε ένας Γερμανός, από το στρατό βγήκε μια συνομιλία η οποία έλεγε τα ανάλογα και θα δούμε πώς θα βγει και τι θα κάνει. Εν τω μεταξύ υπάρχουν οι δύο κυρίες αυτές από το Prometheus Act και λέει ότι πώς το λένε, για τη βιβλιοθήκη του Ομπάμα, ότι ουσιαστικά εκεί κρατάει τα αρχεία της παρακολούθηση που παρακολουθούσε τον Τραμπ και όλα όσα είχαν κάνει πριν από το 2015. Ο Υπουργός Υγείας Κέννεντι περιγράφει ιδιαίτερα ανησυχητικές κατηγορίες εναντίον υπόπτων για απάτες υγείας, αυτό που σας είπα προηγουμένως, συμπεριλαμβανομένων περιπτώσεων όπου ασθενείς πέθαναν πιστεύοντας ότι λαμβάνουν την νόμιμη ιατρική περίθαλψη. Ορισμένοι κατηγορούμενοι φέρεται να διέταξαν ιατρικά μη αναγκαίες εξετάσεις, άλλοι συνταγογράφησαν προϊόντα που ασθενείς δεν χρειάζονταν, κοινώς φάρμακα που δεν έπρεπε να πάρει ο άνθρωπος, κάποιοι φέρεται να τροφοδότησαν τον εθισμό σε οπιοειδή για να αυξήσουν τα δικά τους έσοδα. Δεν λόγω, ο Κέννεντι τα λέει. Σε ορισμένες περιπτώσεις οι ασθενείς φέρεται να πέθαναν, άλλοι πιστεύοντας ότι λάμβαναν νόμιμη ιατρική περίθαλψη Medicare από παρόχους που τους έβλεπαν μόνο ως ευκαιρίες χρέωσης. Προσοχή σε όλα, όλοι μας. Με δύο λόγια είχαν χωρίς τους ανθρώπους φάρμακα τα οποία δεν έπρεπε να παίρνουν. Και όλα τα φάρμακα έχουν παρενέργειες. Για ποιο λόγο, αγαπούλες? Για να τα παίρνουν τις φαρμακευτικές? Δεν φτάνουν όλα τα υπόλοιπα. Κόπαναν στα μωρά εμβόλια και έχουν βγάλει τα παιδιά 1000 σύνδρομα και 1000 αλλεργίες και 1000 δυσλεξίες και 1000 πράγματα. Για μας. Συγχύστηκα. Είπαμε. Τα διεφθαρμένα δίκτυα εξαρθρώνονται. Τα έσοδα χρηματοδότησαν σπίτια πολλών εκατομμυρίων δολαρίων για Μαζεράτι 135.000 δολαρίων, για κολιέ Μπούλγαρη, ναι, για ένα παραλιακό θέρετρο, θέλαν και εξοχικό, 4,5 εκατομμυρίων δολαρίων στις Φιλιππίνες. Ναι, γιατί με τη μάνα τους ήταν με τα εκατομμύρια, όλοι οι πολιτικοί. Κατασχέθηκαν περιουσιακά στοιχεία 182 εκατομμυρίων δολαρίων. Και κάτι άλλο ωραία, εγώ αυτό θέλω να τα δω εδώ. Να κατασχεθούν όλων όσοι είναι εμπλεκόμενοι σε οποιοδήποτε σκάνδαλο. Και όχι μόνο αυτό.
Ο πρόεδρος Τραμπ βγήκε χθες και είπε ότι οι λαοί της Ουκρανίας και της Ρωσίας, οι λαοί είναι έτοιμοι να καταλήξουν σε συμφωνία, σε αντίθεση με το Ζελένσκι, και ότι αυτή η συμφωνία πρέπει να γίνει γρήγορα. Ο πρόεδρος Πούτιν θέλει, ο κόσμος θέλει να τελειώνει, να ηρεμήσει. Άντε να γίνει. Θα γίνει και αυτό τις επόμενες μέρες. Είναι ο νόμος εδώ, αυτό που βλέπω είναι η απόφαση του ΣΤΕ 2260 παύλα 2261 κάθετος 2025. Είναι η αρχή του τέλους της κανονιστικής ασυλίας των services και η επιστροφή στο ουσιαστικό δίκαιο. Νομικός σεισμός που αγγίζει τον πυρήνα του συστήματος των τιτλοποιήσεων και της δευτερογενούς αγοράς. Η έκδοση των αποφάσεων του ΣΤΕ 2260 του 25 και 2261 του 25 από το 4ο τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας αποτελεί το σημαντικότερο ορόσημο στην ελληνική χρηματοπιστωτική αγορά μετά την κρίση, με την υποβολή προδικαστικού ερωτήματος προς το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο δεν επιλύει απλώς μια διοικητική διαφορά, αλλά θέτει υπό αμφισβήτηση την ίδια την κανονιστική ταυτότητα των εταιριών διαχείρισης απαιτήσεων των services, προκαλώντας ένα νομικό σεισμό που αγγίζει τον πυρήνα του συστήματος τραπεζές των τιτλοποιήσεων. Είναι ένα πάρα πολύ καλό βήμα, αν και αυτά πρέπει να βγουν παράνομα και κατακριστικά, γιατί έτσι είναι. Και όλοι οι κύριοι και οι κυρίες που ήταν εμπλεκόμενοι μέσα σε όλο αυτό το ωραίο κύκλωμα, όπως και λέγονται όπου και αν είναι, από την πιο χαμηλή μέχρι την πιο υψηλή βαθμίδα, θα πρέπει να συλληφθούν, να δεσμευτούν οι περιουσίες τους, οι περιουσίες των ανθρώπων να επιστρέψουν πίσω, γιατί αυτά τα δάνεια είναι πληρωμένα 4 φορές από το πριν φύγει ο Καραμαλής. Ξεκίνησαμε και πληρώναμε, και μετά μπήκαν και τα μνημόνια για να ξεχρεώσουμε τις τράπεζες της Γαλλίας και της Γερμανίας. Τα θυμάστε τα mail από τον Επστάιν, μεταξύ Επστάιν και Ρότσιλτ, ευχαριστώ, που κανόνιζε ένας Επστάιν την οικονομική κατάσταση και ζωή της Ελλάδας. Καταλαβαίνετε που ζούμε και το τι παραμύθι έχουμε φάει. Για το Επστάιν ήταν, λέει, οικονομικός σύμβουλος των Ρότσιλτ. Τρελαθούμε τελείως. Γιατί βγήκανε τα mail. Βγήκανε. Λοιπόν, αυτό το link θα σας το βάλω στην περιγραφή. Όποιος θέλει να πάει να το δει, να το έχει, γιατί εδώ βογκάει κόσμος και ντουνιάζει με αυτά που έχουν κάνει. Έτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν υπάρχει μια ωραία φωτογραφία. Κυκλοφόρησε χθες. 20 άτομα. 10 από τη μια μεριά, 9 από την άλλη, και στο κέντρο ο Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου λοιπόν, όλοι σε αυτή την εικόνα είναι εκεί για να εργαστούν ενάντια στα αμερικανικά συμφέροντα. Και ακούστε, συμπεριλαμβανομένου του αδερφού του πρώην στρατηγού Μάικλ Φλιν, Τσάρλς Φλιν, ο οποίος στέκεται δίπλα στον Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Θα σας πω τώρα. Αυτοί λοιπόν είναι εξαιρεθέντες, αυτούς που έχουν διώξει, εξαιρεθέντες
στρατηγοί, ναύαρχοι, αξιωματούχοι πληροφοριών, διπλωμάτες και πρώην κυβερνητικοί αξιωματούχοι των ΗΠΑ, οι οποίοι συμβουλεύουν τους πολιτικούς σχεδιαστές για τη Μέση Ανατολή και συναντήθηκαν με τον Μπεντζαμίν Νετανιάχου στο Ισραήλ. Μέσα σε αυτούς και ο αδερφός του στρατηγούλη, του Φλιν, ο Τσάρλς, ο οποίος είχε τον ειρηνικό και έδωσε πάρενε, γιατί μας τον είχαν πλασάρει για μεγάλο πατριωταρά αυτόν, ναι. Και το είχαν πιστέψει, γιατί δεν ξέραμε κι εμείς, μετά μάθαμε. Το παιδάκι δούλευε για το Octagon και δεν ήταν μέσα στη διοίκηση Τραμπ στην πρώτη. 22 μέρες ήτανε. Μετά τον έδιωξε και με εντολή να μην πλησιάσει σε 2 χιλιόμετρα ακτίνα. Και όταν πήγε να μπει, του λένε πρέπει να περάσει μηχάνημα αλήθειας. Και λέει όχι, δεν μπορώ. Γιατί, μάνα? Γιατί? Τι πρόβλημα έχεις? Οι πατριωταράδες οι μεγάλοι, του οποίου ο εκπαιδευτής ήταν ο Μάικλ Αγκουίνο, ένας τύπος με κάτι φρύδια εδώ έτσι γυρισμένα, εκπαιδευμένος και εκπαιδευτής στο Τάβιστοκ για ψυχολογικές επιχειρήσεις στον κόσμο, μαζικές. Και ο ίδιος εκπαίδευσε επίσης τον Φλιν και τους δύο αδερφούς. Ποια ήταν η ειδικότητα του Μιχαλάκη του Φλιν? Ψυχολογικές επιχειρήσεις στον ψυχολογικό πόλεμο. Ποιοι τον φέρανε? Άιντε, μην τα ανοίξω. Άιντε, σμαζουχτίτη. Λοιπόν, πάμε από τον Άριελ και το κλείνουμε, γιατί έχει θέλετε να μάθετε τι παρατήρησα? Τα Q-drops, τα Q, ναι, ναι. Εκείνοι που αντιτίθενται ευρέως και ευθέως στο κίνημα, επειδή απαιτεί υπερβολική σκέψη, κινητοποιήθηκαν γύρω από την ιδέα ότι ο Λευκός Οίκος, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την προστασία αυτού του έθνους μας ρίχνει στάχτη στα μάτια. Μέσω τι? Τεκμηρίωση των μακροχρόνιων σχεδίων για την απομάκρυση του βαθέους κράτους. Αυτόν έστραξε στα μάτια. Όταν τεκμηριώνεις ότι υπάρχει σχέδιο μακροχρόνιο για να πέσει όλο αυτό το πράγμα που υπήρχε και κυβερνούσε τον κόσμο. Υποστήριξη μέσω πολιτικής για την εξάρθρωση ενός διεθνούς κυκλώματος εμπορίας παιδιών. Έρευνα για συμφωνίες ουρανίου που έκανε η Κίλαρη. Έναρξη έρευνας για παράνομη κατασκοπία του Μπάρακ Ομπάμα. Τον πάνε για κατασκοπία, για προδοσία, για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, για μαζική γενοκτονία. Τον πάνε σφεντόνα. Είναι η σύλληψη που θα συνταράξει τον κόσμο? Μάλλον. Έναρξη έρευνας για παράνομη. Όλα αυτά τα πράγματα που αναφέρθηκαν ή καλύφθηκαν στα Q-drops είναι η πρώτη προτεραιότητα υπό την τρέχουσα διοίκηση. Όταν σου βγάζει ο Λευκός Οίκος το Q με τον Προεδράρα μπροστά, τι δεν καταλαβαίνετε? Τα έχουν όλα. Μας το έχουν πει, μας τα λένε σιγά σιγά για να φύγει η πλήση εγκεφάλου που έχουμε φάει και να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε κάποια πράγματα, για να έρθουν μετά τα επόμενα, και τα φέρνουν τα επόμενα. Ψηφίστηκε και νόμος για την κβαντική τεχνολογία αναλυτικά. Σας έχω βάλει το link εδώ στο Telegram. Άμα είναι να το φέρω και εδώ πέρα στο YouTube, μπείτε μέσα, είναι από τη σελίδα της κυβέρνησης της Αμερικής. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα που αναφέρθηκαν ή καλύφθηκαν στα Q-drop είναι η πρώτη προτεραιότητα από την υπάρχουσα διοίκηση. Κανένα από αυτά δεν μπορεί να αποδειχθεί ότι χρησιμοποιείται για να ξεγελάσει τους ανθρώπους, ώστε να πιστέψουν ότι η δικαιοσύνη
θα συνεχίσει να αρνείται. Ακόμη και εκείνοι που δεν μου αρέσουν αποκαλύπτουν ενεργά κρίσιμες πληροφορίες που μπορούν να φέρουν πραγματικές κατηγορίες εναντίον των δικτύων της Καμπάλ. Καθώς ο Πότους, ο πρόεδρος της Αμερικής, έχει καταστήσει δύσκολο για όσους κάποτε ευθυγραμμίζονταν με τη σκιώδη κυβέρνηση να συνεχίσουν να παίζουν τα παιχνίδια τους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τόσο αντίθετοι στο να αποδειχθούν σωστοί. Οι QAnons σε πολλούς ισχυρισμούς που συνεχίζουν να επιβεβαιώνονται από κυβερνητικούς αξιωματούχους και υπηρεσίες. Μάλλον γιατί οι άνθρωποι είναι τόσο αντίθετοι στο να αποδειχθούν σωστοί οι QAnon, οι Q παύλα Anons, σε πολλούς ισχυρισμούς που συνεχίζουν να επιβεβαιώνονται από κυβερνητικούς αξιωματούχους και υπηρεσίες. Το μόνο που έχουν, και ακόμα και ο αντιπρόσωπος του Πούτιν στην Ουάσιγκτον, ο Δημητρίεφ, χρησιμοποιεί κωδικούς του Q. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνω, γιατί δεν μπορεί να το χωνέψει το κεφάλι κάποιον. Καλά λέει ο Άριελ, γι' αυτό το έβαλα. Συμπάσχουμε. Λοιπόν, το μόνο που έχουν είναι αυτός ο θάλαμος ηχούς κατά του Τραμπ, όπου συγκεντρώνονται και σπηλώνουν όλα όσα κάνει για τη χώρα. Δεν έχει κάνει τίποτα, δεν είναι τούτο, είναι τούτο, είναι εκείνο, είναι και το επαναλαμβάνουν ένα μοτίβο, μια λούπα στο στόμα από παντού. Το μεταξύ τα ακούς και εδώ αυτά. Κορυφαίο. Γιατί είναι καμπαλιστές, γιατί τσόφια της καμπάλ είναι. Οι άνθρωποι που προσωπικά βοήθησα το κανάλι τους να αναπτυχθεί είναι πλέον ένθερμοι υποστηρικτές των δημιουργών περιεχομένου Black Pill, μαύρο χάπι, κοινό δηλητήριο. Δεν έχουν δείξει ούτε ένα πράγμα που να επιτρέπει σε κανέναν να πιστέψει με συνέχεια ότι ο πρόεδρος Τραμπ συνεχίζει τις πολιτικές που είχαν σκοπό να καταστρέψουν τον αμερικανικό τρόπο ζωής. Γενικά μπορεί απλώς να θεσπίσει πολιτικές ή νόμους που διαβρώνουν περαιτέρω τον ιστό αυτού του έθνους. Προσπαθούν να σας πείσουν ότι η επένδυση 3 εκατομμυρίων στην αμερικανική οικονομία καθοδηγείται από την ανάγκη να βεβαιωθείτε ότι θα παραμείνετε ηττημένοι. Ανυπεράσπιστοι και απογοητευμένοι από την προστασία που σας παρέχει το Σύνταγμα. Τέλος πάντων, δεν το συνεχίζω. Μέχρι εδώ αυτό ήταν του Άριελ. Πραγματικά τι να πεις και τι να ομολογήσεις. Βγήκε να πεις ένα Q-drop, το οποίο είναι το μισό λεπτό 1578 και λέει ψάξε για πιο άμεσες επιβεβαιώσεις. Ήρθε η ώρα Q. Και ο 622 είναι παλιός Άνων αυτός, είναι από τους πρώτους που είχα βρει. Μας ενημερώνουν, είναι ώρα να φύγουμε, εμπιστευτείτε το σχέδιο, οι πατριώτες έχουν τον έλεγχο. Δεν το έχετε καταλάβει? Θα το καταλάβετε. Οι πατριώτες έχουν τον έλεγχο. Και εδώ και σύντομα γίνονται πράγματα ήδη τα οποία προετοιμάζουν καταστάσεις. Λοιπόν, επειδή το βίντεο πήγε 44-45 λεπτάκια, τα φιλάκια μου, τα φιλιά μου, την αγάπη μου σε όλους, να είστε όλοι καλά, να χαίρεστε τις οικογένειες σας, το λέω μέσα από την ψυχή μου. Κάντε κοινοποιήσεις, κάντε κανένα like, κάντε εγγραφή, ό,τι εσείς αγαπάτε και σας αρέσει. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο και η ενημέρωση που γίνεται ή θεματικές, σας φιλώ γλυκά όλους. Καλό μεσημέρι, τα λέμε σύντομα.